4,3, εμένα 4,9. 3,9, άκυρο. 3,9, οπότε είμαστε κοντά. Θα κρυφθούν στην ανηφόρα όλα. Όπα, το πατάει, το πατάει. Το πατάει. Δεν το πατάει. Είμαστε στο MG3 Hybrid Plus και έχουμε ξεκινήσει από το κέντρο της Αθήνας. Έχουμε μηδενίσει το κοντέρ, έχουμε μηδενίσει όλα καταναλώσεις. Το ίδιο έχει κάνει και ο μπροστινός με ένα Peugeot 208 και θα κατευθυνθούμε αεροδρόμιο. Θέλουμε να δούμε τι καταναλώσεις κάνουμε. Το μπροστινό είναι πετρέλαιο, 1200 κυβικά τουρμπο. Το δικό μου είναι το υβριδικό σύστημα που έχω αναφέρει σε όλα τα βίντεο. Λοιπόν, έχουμε κατέβει τη Συγκρού. Εμένα γράφει 5,1 κατανάλωση. Εσένα πόσο γράφει? Μάλιστα. Στα 3,5. Τέλεια, 3,5. Εγώ είμαι 4 τώρα γιατί μπήκε λίγο το ρεύμα. Οπότε εσύ είσαι λίγο λιγότερο. Εμένα τώρα άναψε και είναι η στιγμή που άναψε το κινητήρα για να φορτίσει και τις μπαταρίες και για την κίνηση, γιατί είχε τελειώσει. Οπότε εγώ εδώ σε αυτή την κατάσταση μπορώ να δω και 2,5 άμα είναι φορτισμένη η μπαταρία από πριν. Μπορώ να δω και 4-5 άμα το βάλει το κινητήρα. Οπότε θα δούμε συνολικά μετά στο τέλος. Ωραία. Πόσο κατανάλωση έχεις? Στα 4,1. Εγώ έχω 2,1. Αλλά θα σε φτάσω στην ανηφόρα, στη Βάρη Σκοροπίου σίγουρα. Λοιπόν, εμένα πήγε μέχρι 1,9, τώρα άνοιξε το βενζινοκινητήρα, οπότε θα ξανανεύει. Οπότε θα δούμε. Εμένα είναι στα 4,1. 4,1, ναι. Ω, για πετρέλαιο τέλεια είναι. Απλά τώρα αυτά τα σκαμπανεβάσματα τα κάνει λόγω υβριδικού συστήματος. Μετά θα δούμε στο τέλος που έχουμε και την ανηφόρα. Άμα το πηγαίναμε και στην κατηφόρα, εντάξει, νομίζω θα νίκαγα έτσι κι αλλιώς. Αλλά είναι η ανηφόρα τώρα που θέλω να δω τι θα κάνει. Καλά, με την κίνηση πήγες στις τζάμες. Με την κίνηση ναι, φορτίζω κατευθείαν. Μου έχει τελειώσει η μπαταρία? Όχι, είμαι λίγο πιο πάνω από τα μισά. Κατευθείαν, δεν κάνω ούτε αργά ξεκινήματα, προσπαθώ να σε ακολουθήσω για να δείξουμε ακριβώς το πραγματικό. Γιατί ξέρεις, άμα αρχίσω να ξεκινάω πιο αργά και μετά σιγά σιγά να σε φτάνω, έχει πολύ μεγάλη διαφορά. Λογικό. Ναι. Έφτασα. Για να δούμε την μπαταρία μας. Σχεδόν γεμάτη. Πατήσαμε και λίγο, φρενάραμε κιόλας. 3,9 κατανάλωση. Εσύ? 4,3.
4,3. Είδες, κοντεύουμε. Κοντεύουμε. Καλά το εγώ, αυτό είναι και εξαρχήτητο, είναι πιο ξεκούραστο. Εντάξει, τώρα μιλάς τώρα στο αυτόματο, τώρα που εγώ είμαι στο αυτόματο. Πιο ξεκούραστο εννοείς Ναι, πιο ναι, οικονομικό. Εντάξει. Δεν είμαι με τον Golf. Ναι. 4,3, εμένα 4,9. 3,9, άκυρο. 3,9, οπότε είμαστε κοντά. Θα κρυφθούν στην ανηφόρα όλα. Όπα, το πατάει, το πατάει. Το πατάει. Δεν το πατάει. Κάτσε να σε περνάω από δεξιά. Και μείνε πίσω μου να μου πεις. Να, τώρα για παράδειγμα αφήνω. Ναι, πατάει φρένο. Έλα ρε, γαμάτο, αυτό ήθελα γιατί ήταν επικίνδυνο άμα δεν. Τώρα εγώ δεν πατάω. Να, να, το άφησε. Ω, το γκάζεις. Όπα φρένο. Ω, παλάκια. 3,7 κατανάλωση μετά από 18 χιλιόμετρα, εσύ. 4,3. 4,3, οπότε είμαστε σταθερά πιο κάτω. Τώρα ξεκινάω και ξανά με ρεύμα. Ναι, ωραία, καλό αυτό. Εντάξει, είχε την κίνηση. Τις προάλλες που ανεβήκαμε, τώρα εδώ πέρα μου έγραφε 5,1. Ναι, το θυμάμαι αυτό. 5,1 και φτάσαμε 5,3, 5,4. Αλλά εντάξει, τώρα κάνουμε σύγκριση του Peugeot 208, 1200 κυβικά turbo, πετρέλαιο, σωστά, 100 άλογα είναι αυτό τώρα, ή 100-110 πρέπει να είναι, 100 πρέπει να είναι. Και με ένα 1500 με ευρυδική τεχνολογία και ηλεκτροκινητήρα με 195 ύπους. Ξεκάθαρα, ξεκάθαρα. Όσο πιο πολλά χιλιόμετρα κάνεις σε σταθερή πορεία και πιο ψηλά, αρχίζει μετά το διάγραμμα, εμένα ανεβαίνει η κατανάλωση, εσένα κατεβαίνει. Εσένα μπορεί να κάψει και 3,7 άμα το πας χαλαρά. Εντάξει, χαλαρά, αλλιώς εντάξει, πες καθαρά 4 σίγουρα. Εγώ πήγα γιατί έβαλα και αυτό να το κάνει αυτόματο, έβαλα να πηγαίνει με 130 και πήγαινε μόνο του. Τέσσερα η κατανάλωση. Εμένα 3,9. Τώρα τελειώνει η μεγάλη ανηφόρα της βάρης Κροσβίου και αρχίζει κατηφόρα. Η κατανάλωσή μου εμένα τώρα είναι στα Εγώ αυτή τη στιγμή είμαι στα 4,8. 4,8, εγώ 4,3. 4,4 τώρα για την ακρίβεια. Με μάλλον φορτισμένες μπαταρίες, όχι άδειες μπαταρίες, άκυρο. Το Γιάρης θέλει κόντρα, το βλέπω εγώ, τρίβεται.
καλύτερο. Το αγαπημένο του. Επίσης το αγαπημένο του είναι να βλέπει λωρίδες εκεί πέρα που δεν υπάρχουν. Ναι, δεν ξέρω, το βράδυ κυρίως, απόγευμα βράδυ, το βλέπει μάλλον να καθρεφτίζεται στην πόρτα του αλουνού, βλέπει το άλλο αμάξι και νομίζω ότι είναι λωρίδα. Καμιά φορά το κάνει. Ακούγεται πολύ θόρυβος από σένα. Ίσως το μικρόφωνο, ίσως το αμάξι. Ίσως το αμάξι. Δηλαδή ακούω θόρυβο μηχανή. Επειδή εμένα τώρα δουλεύει με ρεύμα, ακούω τη δικιά σου μάλλον τη μηχανή και νιώθω λες και είμαι μέσα σε βενζινοκίνητο ή πετρελαιοκίνητο καθαρά. Ακούγεται στις γενικές γραμμές, ακούγεται πολύ δυνατά ο θόρυβος της μηχανής. Εκτός από αυτό, με λίγη λαπού ακούγεται καρ. Πω γάμισε. Διαλυμένα είναι. Έχεις αφήσει και ανοιχτό παράθυρο. Αυτό γίνεται με 45.000 χιλιόμετρα. Ναι ρε, που κανονικά θα έπρεπε να είναι λουλούδι ρε, πρέπει να ήταν καινούριο. Πού πας? Δεν ξέρω τον τρόπο. Αλλιώς. Και είναι και σκοτάδι. Ωραίος. Λοιπόν, έχουμε μια κατανάλωση των 4,3. Και εδώ έχουμε 4,6 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα. Πετρέλαιο το ένα, υβριδικό το άλλο. Αυτό ήταν το βίντεο. Σύγκριση πετρελαίου με υβριδικού. Κέρδισε το υβριδικό αυτή τη φορά. Στο ταξίδι κερδίζει το πετρέλαιο, εντάξει, γι' αυτό την κάναμε. Δεν την κάναμε με ένα βενζινοκίνητο. Κάναμε με ένα πετρέλαιο να υπάρχει ανταγωνισμός. Κάντε ένα like, ένα subscribe αν σας άρεσε το βίντεο και τα λέμε σε μια άλλη σύγκριση σε ένα άλλο βίντεο. Γεια σας.